Σήμερα θα μιλήσουμε για πώς έχει δημιουργηθεί το case της Bionic. Η Bionic είναι μια εξαιρετικά επιτυχημένη εταιρεία η οποία πουλάει ηλεκτρονικά είδη στην Κύπρο με εξαιρετική επιτυχία για τα τελευταία πολλά χρόνια και η ανάγκη ήταν να μπορέσει να ξεφύγει από το κλασικό χώρο όπου κάνουμε product listing και ουσιαστικά για να δεν απαντάμε στην ανάγκη του ανθρώπου, αλλά απαντάμε σε συγκεκριμένα ερωτήματα για προϊόντα και υπηρεσίες. Η Bionic επέλεξε το MyBody AI γιατί το MyBody AI είναι ένα εξαιρετικό σύστημα το οποίο έχει σωματώσει μέσα πάνω από 14.000 μοντέλα. Στο συγκεκριμένο case έχουμε χρησιμοποιήσει OpenAI και Cohere. Για να μπορέσεις να φτιάξεις ένα τέτοιο πολυσύνθετο σύστημα θα πρέπει να είσαι σε θέση να μπορέσεις να αντλήσεις τη γνώση από διάφορες πηγές. Άρα στην περίπτωση του Bionic ήρθαν προϊόντα και υπηρεσίες από το σύστημά τους, όπως μπορούμε να ανοίξουμε ένα οποιοδήποτε από αυτά και να δούμε τα χαρακτηριστικά. Κάποια από τα χαρακτηριστικά προήλθαν όχι από το ERP, αλλά από άλλα συστήματα που συντηρούνταν, άρα υπήρξε αυτό που ονομάζεται Information Fusion. Πέρα όμως από τις πληροφορίες που σχετίζονταν με τα προϊόντα και τις υπηρεσίες, προσθέθηκε πληροφορίες που υπήρχαν σε Word, όπως πολιτικές, όπως ενέργειες, terms and conditions, διαδικασίες επιστροφών και πολλά περισσότερα. Άρα μέσα από αυτό το εξαιρετικό εργαλείο δημιουργήθηκε μια γνωσιακή βάση η οποία απαντάει σε τι προσφέρει η Ionic και προχωράει πολύ περισσότερο πέρα από αυτά. Ε, το μοναδικό της είναι ότι αυτό που προσφέρουμε ότι δεν απαντάμε μόνο σε να βρεις προϊόν ή να βρεις ένα software ή μια υπηρεσία, αλλά απαντάμε στις ανθρώπινες ανάγκες. Και θα δούμε τον τρόπο που γίνεται. Λίγο για να συνοψίσω, αυτό που βλέπετε είναι cutting edge, άρα χρησιμοποιεί παραδείγματος χάρη η Bionic για να μπορέσει να μαζέψει την πληροφορία, μια βεκτοριατοποίηση που λέγεται via weight, το οποίο το αξιοποιεί το MyBuddy. Το MyBuddy είναι Kubernetes, υποστηρίζεται από το Microsoft Startup Foundations, έχει SOC 2 AI Act compliant υποδομή, χρησιμοποιεί Text Embedding Large 3 Model Bionic συγκεκριμένα και ψάχνει με Hybrid, δηλαδή και με Elasticsearch και με Vector Database Search και χρησιμοποιεί ένα μοντέλο που λέγεται Re-rank Model V3 που όσοι γνωρίζουν υποστηρίζεται από την Oracle. Έχει δημιουργήσει έναν AI agent ο οποίος ξεφεύγει από τα κλασικά γιατί ο AI agent της Bionic που χρησιμοποιεί cutting edge technology, συγκεκριμένα GPT-4o με precise models, ε, δημιούργησε τον prompt της σχετικά με τι θέλει να απαντάει και τι δεν θέλει να απαντάει, αλλά η Bionic έρχεται και σπάει τα δεσμά που έχουν όλα τα websites. Τα websites τι πρόβλημα έχουν, απαντάνε μόνο σε ένα ερώτημα τη φορά, άρα αν θέλεις να ψάξεις για 12 αντικείμενα θα κάνεις 12 αναζητήσεις, 12 κλικς, εκτός αν υπάρχει κάποιο recommendation system και σου έχει προδιαλέξει αυτά. Δεύτερο, πόσα websites στον κόσμο έχετε δει που να μπορούν δυναμικά να παίρνουν πληροφορίες από το Google, πόσο μάλλον από το Wikipedia και πολλά άλλα. Η Bionic το έχει σπάσει αυτό το δεσμό, όπως θα δείτε παίρνει δυναμικά πληροφορίες από το Google, από το Wikipedia, μπορεί να απαντήσει μέχρι και το website ποια είναι η τρέχουσα ώρα. Πόσα websites απαντάνε ποια είναι η τρέχουσα ώρα και μπορεί και ξεφεύγει πέρα από αυτά. Άρα μπορεί να κάνει integrate πολλά εσωτερικά του συστήματα και trustworthy others data service providers. Έχει ενεργοποιήσει τρομερές δυνατότητες όπως είναι speech to text, text to speech, image recognition. Άρα πετάς μια φωτογραφία και μπορεί να δει τι είναι αυτό το προϊόν, ότι ποιοι είναι iPhone 15. Πάμε όμως να το χρησιμοποιήσουμε γιατί εκεί είναι τα ωραία, να δούμε τι προσφέρει η Bionic στο νέο αυτό περιβάλλον. Τώρα θα μπούμε στο back office ενός client και πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Άρα πάμε χάρη, εγώ I would like to find a laptop that is less than 1.2 kilos and I can work with more than 15 hours. Και το έκανα και γράψα στα αγγλικά. Φυσικά
το μεγάλο ερώτημα είναι πρώτο, απαντάει σε μια ανθρώπινη ανάγκη και όχι σε ένα συγκεκριμένο προϊόν. Μου προτείνει συγκεκριμένα προϊόντα και μου πρότεινε δύο προϊόντα. Πάμε και σαν μια δεύτερη ανάγκη, στο οποίο πολύ δύσκολα γίνεται στα περισσότερα website. Compare, compare those two. Και ξεκινάει και μας τα συγκρίνει αυτά τα δύο. Και μας τα συγκρίνει με το performance, με τα χαρακτηριστικά του, με τη τιμή τους, του βγαίνει τα pros και τα cons, ακόμα και τις εικόνες δεν δείχνει. Και μπορούμε να αποφασίσουμε. Αλλά αυτό μέχρι τώρα ήταν η γνώση που είχε μέσα το μοντέλο. Μπορώ φυσικά να αλλάξω γλώσσα, άρα αλλάζω γλώσσα και αποφασίσω, να γυρίζω στα ελληνικά, πήγαινε στο Google και βρες μου κριτικές για το Microsoft Surface Laptop. Θέλω να δω τι δημοφιλία έχει αυτό το laptop. Άρα βλέπουμε ότι ξεφεύγουμε από το στατικό content και πάμε στο δυναμικό κόσμο. Και αρχίζουμε και χρησιμοποιούμε το power του social. Και σε αυτές τις περιπτώσεις θα έλεγες τι πάω να κάνω, θα πάω να κάνω κλικ. Αυτό δεν κάναμε τόσα χρόνια. Πατούσαμε κλικ, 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 κλικ και ανάλογα με το κλικ που πηγαίναμε βλέπαμε το αποτέλεσμα. Για να δούμε, θα μας αφήσουμε get the content of the second link. Δεν ξέρω, πρώτη φορά απαντάω, θα μπορούσα να πάρω το πρώτο link. Γιατί εγώ δεν θέλω τώρα να πατήσω το link, θέλω να μου πάρει το κείμενο. Να το διαβάσει αυτό το website και να έρθει να μου πει τι περιέχει αυτό το website. Και πράγματι το διαβάζει. Παίρνοντας το κείμενο δυναμικά από ένα άλλο website, μπορεί να κάνεις, να το αξιολογήσεις, να το συγκρίνεις, να πάρεις είδη. Άρα μπορώ να πάρω από ένα website πληροφορίες σχετικά με τα accessories, ποια είναι τα καλύτερα accessories που πρέπει να έχω. Και να ψάξω μετά να τα βρω στην Bionic, γιατί πραγματικά υπάρχουν. Άρα πλέον μεταλλάσσουμε την ανάγκη και δεν ασχολούμαστε με το να κάνουμε κλικ, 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 με το να ψάχνουμε στατικά και να χρησιμοποιούμε ουσιαστικά μονόδρομα το website. Γιατί τα website μας είναι ουσιαστικά χώροι που πηγαίνουμε μόνο για να δούμε την ανάγκη. Αντίθετα η Bionic είναι ένας expert στο IT και έρχεται να σας δώσει και να είναι ο δικός σας buddy, ο δικός σας σύμβουλος. Άρα θα του πω, έχω ένα, έχω ένα έχω ένα παλαιό lab με Windows 10. Μπορώ να το αναβαθμίσω σε 11 και πώς. Άρα θα περιγράψω μια ανάγκη και θα μου πει και τα βήματα που θα κάνω. Επειδή θα καταλάβει ότι έχω μιλήσει για ένα συγκεκριμένο λάπτοπ, θα μου αναφερθεί και στα χαρακτηριστικά πώς αναβαθμίζω λάπτοπς. Και αν του είχα πει περισσότερη πληροφορία για το λάπτοπ, θα μου δίνει όλες τις πληροφορίες. Αλλά θα πάμε ένα βήμα παραπάνω. Βρες μου videos που να μου δείχνουν βήμα προς βήμα πώς αναβαθμίζουν το lab. Και θα ψάξεις και θα σου βρει βίντεο. Και ποιο είναι το σημαντικό, μπορώ να πάρω το περιεχόμενο του βίντεο. Μπορώ να κάτσει να μου πάρω το κείμενο και να μου λέει βήμα προς βήμα πώς κάνουμε αυτά. Άρα μεταλλάσσουμε την αγοραστική συνήθεια και πλέον ο κόσμος δεν είναι isolated. Λέμε ότι η δημιουργία των AI agents, όπως και η δημιουργία των websites, είναι trustworthy, eligible data experts. Και αυτοί οι trustworthy, eligible data experts έρχονται να σας συμβουλέψουμε. Και αυτό που μας κάνει σαν MindBody μοναδικούς και κάνει μοναδική και την Bionic είναι ότι δεν χρησιμοποιούμε μόνο τα AI μοντέλα, δεν χρησιμοποιούμε γνώση που είναι στατική. Όπως είδατε, χρησιμοποίησα γνώση που ήταν κυρίως δυναμική, δηλαδή on the fly μάθαινε το AI μοντέλο. Και λέμε, δημιουργούμε trustworthy AI providers, άρα ένας trustworthy AI providers
θα είναι η Bionic στον χώρο του IT, και όποτε μπεις μέσα στο MyBuddy και κάνεις ερωτήσεις σχετικά με IT, αντί να χρησιμοποιήσω την προϋπάρχουσα γνώση ενός μοντέλου όπως το GPT-4.0, θα πάω να συμβουλευτώ την Bionic. Άρα αυτό που μεταλλάσσουμε τους AI agents είναι, δεν ρωτάμε μόνο τα μοντέλα. Ξεκινάμε και ρωτάμε AI agents οι οποίοι έχουν γίνει publish από trustworthy providers, οι οποίοι είναι experts σε ένα συγκεκριμένο αντικείμενο όπως η Bionic, και αρχίζουμε και τους εμπιστευόμαστε και γίνονται οι δικοί μας buddy. Είμαστε η My Buddy AI και δημιουργούμε εκατομμύρια buddies, οι οποίοι θα είναι οι expert ο καθένας από αυτούς στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Και η Bionic είναι the IT buddy. Σας ευχαριστώ.